για τα παιδιά μας που ξέρουμε ότι μπορούν να πετύχουν πολλά. Χαίρετε. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμη επεισόδιο podcast για το γήπεδο ζωής. Αλλά πρωτού ξεκινήσουμε, προτείνω να πούμε 2 λόγια για το γήπεδο ζωής. Το γήπεδο ζωής είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο οποίος δημιουργήθηκε έτσι ώστε να θέσει τις βάσεις αλλά και τις υποδομές στα παιδιά σχολικής ηλικίας, έτσι ώστε να καταλάβουν, να βρουν τι θέλουν να κάνουν και για να μπορέσουν να το ακολουθήσουν, να έχουν χτίσει έναν δυνατό χαρακτήρα. Το γήπεδο ζωής δημιουργήθηκε με πρωτοβουλία και ιδρυτική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και ουσιαστικά ένωσε το κοινό όραμα του Προέδρου του Ανδρέα του Δρακόπουλου, αλλά και του γνωστού και αγαπητού σε όλους μας Παναγιώτη Γιαννάκη. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν καλούμε σε συζήτηση άτομα τα οποία είτε με την επαγγελματική τους πορεία είτε με βιώματα δικά τους εμπνέουν άλλο κόσμο. Αποτελούν λοιπόν πηγή έμπνευσης για όλους εμάς ασχέτως ηλικίας. Σήμερα κοντά μας έχουμε έναν έτσι πολύ αγαπημένο μου άνθρωπο, τον Τέντο Παπακώστα, ο οποίος πέραν του ότι είναι αρχαιολόγος και συγγραφέας, το αφήνω αυτό στην άκρη, έχει δημιουργήσει έναν πολύ μοναδικό τρόπο για να βλέπουμε τα παλιά, εκείνα που πιστεύουμε ότι ανήκουν στο παρελθόν, αλλά τελικά αυτός ο άνθρωπος τα φέρνει στο παρόν και μας κάνει να καταλαβαίνουμε τη σημασία και τη σημαντικότητά τους. Έχει δώσει λοιπόν σε αυτόν τον κόσμο των αρχαίων ελληνικών και της αρχαιογνωσίας γενικότερα, αυτόν που διδαχτήκαμε κάποτε στα βιβλία, ένα plot twist. Έναν τρόπο για να έρθει πιο κοντά σε εμάς και στο σήμερά μας. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Πώς αισθάνεσαι, αρχαιολόγοι της καρδιάς μας? Αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία σε αυτή την παρέα. Ναι. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθες, διότι ήρθες από τη Θεσσαλονίκη. Από τη Θεσσαλονίκη είναι. Α, το είπες και με προφορά. Το είπα και με το βαβάρι το λάμδα. Ήθελα να πω τώρα, δεν έχει καμία σχέση με το podcast, ότι τα τρίγωνα, λέει, Θεσσαλονίκης προσπαθούν να αποκτήσουν, λέει, ταυτότητα. Δηλαδή να κερδίσουν, λέει, το χαρακτήρα τους. Να κάνουν ένα reinvention. Όχι, να κάνουν ένα establishment στην αγορά. Α, γιατί όχι, ναι. Ο καθένας επαλεύει σε αυτή τη ζωή για ό,τι μπορεί, τέλος πάντων. Μα ό,τι έχεις και μπορείς, ναι. Γιατί σπούδασες έτσι τα αρχαία? Γιατί σπούδασα τα αρχαία. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Γιατί οι περισσότεροι νέοι κάποια στιγμή στη ζωή τους σκέφτονται ότι θα τους άρεσε να γίνουν αρχαιολόγοι? Από κανέναν δεν το έχω ακούσει αυτό, είσαι ο πρώτος. Κι όμως το έχω ακούσει από πάρα πολλούς. Ότι τους πέρασε στα σκέψη. Έφυγε με τη μία φυσικά, γιατί ένιωθαν ότι δεν υπάρχει επαγγελματική αποκατάσταση. Σωστό. Λες και υπάρχει σε όλα τα υπόλοιπα. Τέλος πάντων. Γιατί μας εντριγκάρει η ανακάλυψη του παρελθόντος? Επί της ουσίας είναι η ανακάλυψη του εαυτού μας του ίδιου. Συνήθως τα αγκομενικά μας ενδιαφέρει. Μπορείς να μας πεις για τα αρχαία, δηλαδή στα ερωτικά μας ενδιαφέρει να ανακαλύψουμε το παρελθόν. Στα αρχαία όμως δεν μας ενδιαφέρει και τόσο, και έχεις φέρει εσύ έναν τρόπο που μας έχεις κάνει να μας ενδιαφέρει αυτός ο κόσμος. Ναι, γιατί είναι τεράστιος, είναι υπέροχος, είναι η βάση του δυτικού πολιτισμού. Και μπορεί να ακούγεται λίγο ξενέρωτο έτσι, αλλά ανακαλύπτοντας όλο τον αρχαίο κόσμο στο σύνολό του, ανακαλύψεις όντως καλύτερα την ανθρωπότητα την ίδια. Μπορείς να μην ασχοληθείς καν με το παρελθόν. Μπορείς να θες να είσαι ρομποτάκι, να ξυπνάς, να πηγαίνεις σε μια δουλίτσα τελείως διακυπερωτική και να γυρίζεις σπίτι σου να κοιμάσαι. Αυτό μόνο. Πόσοι άνθρωποι το θέλουν αυτό? Κανείς μας. Ό,τι και να κάνεις στη ζωή σου, κάποια στιγμή πρέπει να δεις οι προηγούμενοι που έφτασαν ως εδώ και να πατήσεις εκεί πάνω. Αυτό αν το προεκτείνεις στην ανθρωπότητα, άμα δεν θες να είσαι ένα άβουλο, ένα ρομποτάκι, χωρίς κρίση και βούληση, πρέπει να κάτσεις να φτιάξεις μια κοσμοθεωρία. Και για να δομήσεις την κοσμοθεωρία σου, το καλύτερο πράγμα είναι να δεις πώς ξεκίνησε η ανθρωπότητα. Όταν εσύ διδάχτηκες τα αρχαία στο σχολείο, περνούσες καλά? Όχι. Γιατί να περνάω καλά? Τα διδασκόμασταν με ένα πολύ στήρο και δύσκολο τρόπο. Δεν τρέπω να το πω. Δεν το απολάμβανα σαν διαδικασία. Απολάμβανα και με ιντρίγκαρε η ανακάλυψη του αρχαίου κόσμου. Γιατί είναι σαν να βλέπεις μια ταινία, να διαβάζεις ένα βιβλίο, πας σε άλλους κόσμους, ανακαλύπτεις άλλους ανθρώπους που είναι και πάρα πολύ ίδιοι και πάρα πολύ διαφορετικοί. Είσαι και αρχαιολόγος, αγαπητέ, είσαι και συγγραφέας και είσαι και ένας σύγχρονος influencer. Τρομάρα μου! Κάνεις λοιπόν 3 πράγματα. Υπάρχει αυτό το τρίπτυχο στη ζωή σου και θέλω να μου πεις ποιο σε απασχολεί περισσότερο από άποψη χρόνου, από άποψη δουλειάς. Κοίτα, δεν αντιλαμβάνομαι τι θα πει ακριβώς influencer. Προφανώς και έχω μια παρουσία στα κοινωνικά δίκτυα, γιατί θέλω να προσπαθήσω να δείξω μια άλλη πτυχή και μια άλλη πρόσληψη, αντίληψη για την αρχαιογνωσία στο σύνολό της και ότι χωράει παντού. Όταν πρώτο ξεκίνησε αυτό, ήρθαν κάποιοι και μου είπαν: Μα τι δουλειά έχουν τα social media με την αρχαιολογία? Ένα που έχουν. Και ένα που μπορούν να γίνουν και δημοφιλή, να γίνει αρχαιολογία και πολύ δημοφιλής και να την απολαύσουμε όλοι. Δεν προσπαθεί να γίνει δασκαλίστικο όλο αυτό. Προσπαθεί να δείξει ότι
μπορείς να το απολαύσεις και το αν θα αποκτήσεις κάποια πληροφόρηση, γιατί αυτό είναι. Δεν είναι. Τρομάζουμε λίγο με τη λέξη μόρφωση. Είναι απλά συλλογή πληροφοριών, παιδιά, η μόρφωση. Και ένα scroll down που κάνεις σε ένα κοινωνικό δίκτυο, συλλέγεις πληροφορίες. Εσύ θα επιλέξεις αν θα πάρεις μια πληροφορία συγκεκριμένη ή μια άλλη. Το να μπορέσεις να έχεις πρόσβαση σε επιστήμες και κοινωνικές επιστήμες, πόσο μάλλον, που είναι πάρα πολύ σημαντικές, είναι πάρα πολύ εύκολο απλά με ένα scroll down στα κοινωνικά δίκτυα. Και να καταλάβεις ότι μπορείς να γουστάρεις με την ανακάλυψη και τη γνώση της αρχαιότητας. Και πολλών άλλων, εμένα η αρχαιότητα με αφορά, αυτήν αγαπάω, αυτή προωθώ. Αυτή ξέρω, αυτήν πιστεύω. Το plot twist της παρουσίασης, δηλαδή ότι παρουσιάζεις τον αρχαίο, ας πούμε, κόσμο, τον αρχαίο ελληνικό κόσμο και όλο του τον πλούτο με τον τρόπο που τον παρουσιάζεις. Πότε το σκαρφίστηκες, πότε σου ήρθε? I didn't choose the thug life. The thug life chose me. Απλά έτυχε μια μέρα να κάνω ένα story στο Instagram για ένα αρχαίο αγγείο. Που το έλεγα με τον τρόπο που το βλέπα εγώ. Ήταν ο Αχιλλέας και ο Έντας που παίζανε ζάρια σε ένα διάλειμμα του Τροϊκού πολέμου. Ο ένας έχανε, ο άλλος κέρδιζε. Είχαν και συννεφάκια πάνω από το στόμα του που έλεγε έφερα 4, ο άλλος έφερα 3. Ο ένας ήταν χαλαρός και άνετος, ο άλλος έσφυγε τη γροθιά και ήταν συνοφριωμένος γιατί έχανε. Και όλο αυτό είχε πάρα πολύ πλάκα. Ήταν μια πολύ καθημερινή σκηνή. Αυτό άρεσε σε 2-3-4 ανθρώπους. Μου είπανε κάνε ένα ακόμα. Το δεύτερο έφερε τρίτο, το τρίτο τέταρτο. Και όλο αυτό ξαφνικά διωγγώθηκε από μόνο του. Και είδα ότι υπάρχει ένα κοινό που του αρέσει να ανακαλύψει τον αρχαίο κόσμο με απλό και εύκολο τρόπο και να κάνει και τις συνδέσεις με το σήμερα. Να δει πόσο κοινοί είμαστε. Και γενικά όλο αυτό έχουμε την τάση σαν άνθρωποι να φοβόμαστε την αλλαγή. Και η αλλαγή είναι η μόνη σταθερά στην ανθρώπινη ύπαρξη. Όλα μονίμως αλλάζουν. Και σε έναν κόσμο που μονίμως αλλάζει και τώρα περνάει σε ένα καινούριο κομβικό στάδιο, που μιλάμε πλέον ανοιχτά για θέματα σεξισμού, ανθρωπισμού και διάφορα άλλα, το να μπορείς να αντιληφθείς μια άλλη κοινωνία πώς ζούσε, με τα καλά και τα κακά της, τι διαφορετικό μπορεί να είχε, σου δείχνει μια άλλη αντίληψη της όλης ανθρώπινης ύπαρξης. Και σε βοηθάει να ξεπεράσεις και συμπλέγματα και στερεότυπα που σου μετέφεραν οι άμεσα προηγούμενες γενιές, που μπορεί να είχαν τα δικά τους στερεότυπα. Να πας λίγο πιο πέρα, να βελτιωθείς ενδεχομένως ως κοινωνία και εξατομικευμένα και στο σύνολο. Πότε το ξεκίνησες αυτό? Αυτό όλο ξεκίνησε την άνοιξη του 18 και ως το καλοκαίρι του 18 είχε πλέον πάρει κανονικά το χαρακτήρα του. Είμαι αρκεοστοριτέλερ από το καλοκαίρι του 18. Και πάρα πολύ ωραίο όνομα. Πολύ πιασάρικο, αλλά ωραίο, ουσιαστικό. Έπρεπε να βρω κάτι να είναι λίγο σαν nickname. Και ουσιαστικά το storytelling, οι αφηγήσεις, το να λέμε ιστορίες, να ταξιδεύει το μυαλό μας, είναι από τις πρωταρχικές βασικότερες ανάγκες και απολαύσεις του ανθρώπινου μυαλού. Υπάρχει μια αντίφαση σε όλο αυτό. Λέμε για αρχαία, θυμόμαστε εκείνα τα βιβλία, τους τόμους που μέσα ζωγραφίζαμε, κάναμε σχεδιάκια. Δηλαδή κάθε άλλο παρά να προσέξουμε ουσιαστικά τι λέμε. Τα οποία βιβλία δυστυχώς ακόμη παραμένουν στα σχολεία. Και υπάρχει στον αντίποδα λοιπόν και η τεχνολογία που λέγεται social media, την οποία εσύ εκμεταλλεύτηκες με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στο έπακρο, έτσι ώστε να επικοινωνήσεις αυτό το plot twist και αυτή τη διαφορετική προσέγγιση που έδωσες σε αυτόν τον κόσμο. Οπότε θα ήθελα να σε ρωτήσω για τον ρόλο των social media. Πώς τα αξιολογείς εσύ? Είναι κομμάτι της ζωής μας τα social media. Υπάρχουνε. Και είναι και άμεσα. Είναι και άμεσα. Και είναι και άμεσος και ο τρόπος σου. Και ήρθαν για να μείνουνε. Δεν μπορώ να αγνοήσω την ύπαρξή τους. Θα μείνω εγώ ένα παλαιολιθικό έβριμα για το μουσείο. Πρέπει να συνεχίσω να ζω στο σήμερα. Με ρωτάνε σε ποια εποχή θα θέλεις να πας να ζήσεις. Λέω στο αύριο. Να δω τι θα έχουμε ανακαλύψει στην αρχαιότητα αύριο. Αυτό είναι το ωραίο. Είμαστε κομμάτι του σήμερα. Δεν χρειάζεται να το αρνηθούμε αυτό. Και σήμερα υπάρχουν τα κοινωνικά δίκτυα. Και τα κοινωνικά δίκτυα έχουν χρήσεις και καταχρήσεις. Οτιδήποτε έχει κατάχρηση όμως έχει και χρήση. Ας δούμε τις χρήσεις τους. Μία χρήση π.χ. είναι να μπορέσεις να επικοινωνήσεις την επιστήμη σου με εύκολο, εύληπτο και χιουμοριστικό και ευχάριστο τρόπο. Ποια ήταν η ανταπόκριση του κόσμου? Πάρα πολύ θετική ανταπόκριση. Από την αρχή? Από την πολύ αρχή. Πες μου ορισμένα σχόλια, μοιράσου μαζί μας. Με εξέπληξε και εμένα. Το αγαπημένο μου σχόλιο εμένα, που μου φαίνεται πιο τιμητικό απ' όλα, είναι το ότι δεν μου άρεσε η αρχαιότητα. Νόμιζα πως δεν μου άρεσε ο αρχαίος κόσμος ή η αρχαιολογία, τη βαριόμουνα. Και τελικά ανακαλύπτω πως έχει πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι το καλύτερο. Γιατί δεν μπορώ να φανταστώ ότι υπάρχει άνθρωπος με εγκεφαλικά κύτταρα που δεν μπορεί να ανακαλύψει και να γουστάρει τρελά με ιστορίες, αφηγήσεις, ανακάλυψη ενός αρχαίου κόσμου
που παραμένει μέσα μας και γύρω μας πάρα πολύ ζωντανός και όμορφος. Αν καθόσουν τώρα στα θρανία, πώς θα ήθελες να είναι η εκπαίδευση? Λίγο πιο βιωματική, λίγο πιο ευχάριστη. Να μην έχει τόσο πολύ έμφαση στην ποσότητα πληροφορίας. Και στο textbook, ότι είναι εκεί. Και δεν χρειάζεται να μάθουμε από παιδιά κάθε χρονολογία, κάθε όνομα, την ουσία να πάρουμε. Θα έρθουν άλλες εποχές που θα μπορέσεις, εφόσον θέλεις, να μπεις σε βάθος, να μάθεις λεπτομέρειες, να μάθεις χρονολογίες, να μάθεις ονόματα, να μάθεις τα πάντα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε βιβλία, λες και είναι πρωτοετής φοιτητές σε κάθε σχολή τα παιδιά από το δημοτικό. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε πιο απλό, να μάθουν, να το πω πιο λαϊκά, να μάθουν να γουστάρουν την ανακάλυψη του αρχαίου κόσμου. Τόσο απλά. Παρότι έχεις έναν εκπαιδευτικό χαρακτήρα, με την έννοια ότι γράφεις βιβλία, επιμορφώνεις εντός και εκτός εισαγωγικών από την πλατφόρμα των social media και είσαι και αρχαιολόγος, θα σε ενδιέφερε η ακαδημαϊκή πορεία? Πρώτον, δεν θεωρώ ότι επιμορφώνω εξ επί τούτου. Αν πιάνει αυτό που κάνω, ενδεχομένως να είναι επειδή δεν το κάνω καθόλου δασκαλίστικα. Δεν έχει διδακτικό χαρακτήρα καθόλου. Δεν μπορώ να έρθω και να σου πω, άκου να σου πω να μάθεις. Τι σε έχω χάσει. Γι' αυτό Μπορώ να όμως σου πω, είναι και άκου πιο- να δεις τι ωραία ιστορία. Γι' αυτό όμως είναι και πιο αποτελεσματικό. Γι' αυτό σε ρωτάω, Ισχύει. αν ερχόταν ένα ίδρυμα, ένας οργανισμός, ένα σχολείο και σου έλεγε «Τέντ, θα σε θέλαμε για μόνιμο καθηγητή εδώ». Σε εκπαίδευση ενηλίκων πάρα πολύ. Μ' αρέσει πιο πολύ. Θα το έκανες, Θεωρώ ότι το παιχνίδι εκεί πέρα κρίνεται. Θα πρέπει να βάλουμε και τους ενήλικες στο παιχνίδι. Όχι μόνο τα παιδιά. Μαζί. Όλα τα στάδια της κοινωνίας. Για να μπορέσει να λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Γιατί αν συνεχίζουμε να προσεγγίζουμε την αρχαιότητα σαν κάτι που είναι μόνο για πολύ μικρά παιδιά, θα παραμείνει ένα παιχνιδάκι που όταν θα μπουν στην εφηβεία και μετά θα αρχίσουν να το παρατάνε. Πρέπει να καταλάβουν ότι αυτό μπορεί να σε ακολουθεί σε όλη την πορεία της ζωής σου. Υπάρχει, σε κάθε νόμισμα έχει δύο πλευρές και θα ήθελα λίγο να μου πεις, αν έχεις βιώσει, ας πούμε, μέσω της δουλειάς σου, τον αρνητικό αντίκτυπο που μπορεί να έχουν τα social media ή τους περιορισμούς. Καλή ερώτηση. Προφανώς και υπάρχουν και αρνητικοί αντίκτυποι και περιορισμοί. Οι περιορισμοί είναι ότι δεν μπορούν να χωρέσουν εύκολα όλες οι πληροφορίες ενός θέματος επιστημονικού στα κοινωνικά δίκτυα. Δεν μπορούμε να αφήσουμε την εντύπωση ότι μπορεί να γίνει η ίδια η επιστήμη στα κοινωνικά δίκτυα. Ένα meme. Στο comment section ενός κοινωνικού δικτύου να μπορέσουμε να αναλύσουμε επιστημονικά θέματα. Είναι παραποίηση και κακοποίηση και της επιστήμης. Η επιστήμη αυτή καθ' αυτή ανήκει αλλού. Στους επιστήμονες, στα συνέδρια, στους αίθουσες μελετητών, στα καφές, για τη δική μου επιστήμη τουλάχιστον, μπορεί να γίνει εκεί πέρα. Η επικοινωνία της επιστήμης όμως, το αποτέλεσμά της, αυτό που αξίζει να πάρει το ευρύ κοινό, μπορεί να επικοινωνηθεί μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα πάρα πολύ εύκολα. Θέλει προσοχή για να μην το εκμαυλίσεις, να μην το μειώσεις, να μην το προσβάλλεις, να είσαι σωστός και απέναντι στην επιστημοσύνη σου, αλλά και απέναντι στο κοινό που θέλει κάτι εύληπτο και απλό. Και φυσικά να μην τσιμπήσεις στα τρόλ του διαδικτύου, τα οποία υπάρχουν παντού. Θα κάνω πως δεν το άκουσα καν αυτό. Γιατί δεν είναι, δηλαδή... Ο καθένας μπορεί να πει το οτιδήποτε για τον οποιονδήποτε και το οτιδήποτε. Ακριβώς. Πάντα θα υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Το θέμα είναι να είσαι στοχοπροσιλωμένος και από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που παράγεις έργο, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση τη δική σου, νομίζω ότι πρέπει να το αφήσουμε εκτός κουβέντας εντελώς αυτό. Μου φαίνεται πολύ μικρό, κατάλαβες από αυτή την άποψη. Μου αρέσει πάντως που είχα πολύ λίγο hate. Άπειρο ελάχιστο. Είχα λίγο. Μπορεί να έχεις από εκείνους που τους έχουν μείνει τα αρχαία όσοι κατάλαβες. Μπορεί, ναι. Αυτό. Ναι. Ο Και γιατί ο Βούργκουλας καθένας μπορεί στο να σχολείο. έχει. Ζούμε σε μια χώρα που κουβαλάει βαρύ φορτίο πολιτιστικής κληρονομιάς και εντύπωσης γι' αυτό. Και έχουμε λανθασμένη εντύπωση για την κληρονομιά μας. Με μια άγνοια, χωρίς να την ξέρουμε, τη θεωρούμε πάρα πολύ βαριά και σημαντική. Και αυτό είναι κακός συνδυασμός. Και αυτό που λέω εγώ είναι, μάθε την, ανακάλυψέ την. Δες την με όλα τα χρώματα που μπορεί να έχει. Δεν είναι μόνο λαμπερή, είναι και σκοτεινή, είναι και ενδιάμεσα. Τα πάντα έπαιζαν. Τα πάντα όλα. Γιατί έτσι είναι η ανθρωπότητα η ίδια. Άρα είναι εύκολο, αν κάποιος έχει μεγαλώσει με μια λανθασμένη αντίληψη περί μιας υπέρλαμπρης αρχαιότητας, σοφοί φιλόσοφοι με χλαμίδες που γυρνούσαν σε κατάλευκα μάρμαρα, αυτό δεν υπάρχει. Την ίδια στιγμή που είχε τον πανέξυπνο φιλόσοφο, δίπλα είχε τον Παγαπώντη, τον Απατεώνα, τον Βαρεμένο, τον Τεμπέλη, τον ήρωα, τον αγωνιστή, τον νικητή, όλους μαζί. Όπως ακριβώς και σήμερα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις
πόσο σημαντικό είναι το στοιχείο της απόλαυσης όταν θέλουμε να απομνημονεύσουμε κάτι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το στοιχείο της απόλαυσης και της διασκέδασης. Και ειδικά όταν είναι σε μικρότερης ηλικίας. Ακριβώς. Και μπορείς να το κάνεις τόσο αδιόρατα, να μπει μέσα σου τόσο εύκολα και γρήγορα μια πληροφορία, αν την απολαύσεις, που θα σου μείνει για πάντα. Τι μας μαθαίνει στο σήμερα αυτός ο αρχαίος ελληνικός κόσμος σε κοινωνικό επίπεδο? Τι μας διδάσκουν στο σήμερα αυτές οι ιστορίες? Μας διδάσκουν πρώτα απ' όλα την ίδια την ανθρώπινη ύπαρξη. Δεν λέω φύση, γιατί είναι παραποιημένη αυτή η έννοια. Δεν έχουμε ανθρώπινη φύση και αυτό μας το αποδεικνύει η αρχαιολογία. Η φύση μας είναι η βιολογία μας. Πεινάμε, διψάμε, νηστάζουμε. Αυτά. Η βιολογία, η λειτουργία του σώματός μας. Όλα τα υπόλοιπα είναι επιλογή μας. Εμείς τα έχουμε χτίσει. Από τη στιγμή που ο άνθρωπος έφτιαξε το πρώτο εργαλείο, βγήκε από τη φύση και την έχει χτίσει μόνος του. Και είναι υπέροχο αυτό. Και προφανώς κάθε κοινωνία έχει τα θετικά και τα αρνητικά της. Βλέποντας λοιπόν μια άλλη κοινωνία που λειτουργούσε διαφορετικά, σε κάποια πράγματα πολύ καλύτερα ενδεχομένως, σε άλλα πράγματα αρκετά πιο άσχημα, όπως είναι η θέση της γυναίκας στην αρχαιότητα, για τα οποία και ψιλοδύσκολα συζητάμε ακριβώς γιατί κουβαλάμε την αίσθηση πως δεν κάνει να αμαυρώσουμε το λαμπρό παρελθόν μας. Δεν το αμαυρώνεις. Εκεί που είναι να λάμψει, θα λάμψει ούτως ή άλλως. Αλλά πρέπει να μπορείς να πάρεις και λίγο υπερηφάνεια για το τι έχεις πετύχει ως τώρα. Ότι πλέον ζούμε σε μια κοινωνία που το να γεννηθείς γυναίκα δεν αποτελεί καμία διαφορά κοινωνική και πολιτική. Κάποτε δεν ίσχυε αυτό. Κάποτε υπήρχε και σκλαβιά. Θεσμοθετημένη. Το νικήσαμε κι αυτό. Από την άλλη, έχουμε φτάσει να έχουμε άλλα ταμπού που δεν είχαμε στον αρχαίο κόσμο. Όπως την αντίληψη του ανθρώπινου σώματος. Όπου το οποίο ένα γυμνό ή μη γυμνό σώμα δεν θεωρούνταν ούτε μεμπτό, ούτε πονηρό απαραίτητα, ούτε κάτι ντροπιαστικό. Είχαν μια άλλη. Έχουμε ενοχοποιήσει πλέον. Ναι. Σε μεγάλο βαθμό. Όπως και τη σεξουαλική ταυτότητα. Πάρα πολύ. Που καταλαβαίνεις ότι σε βάθος χρόνου και σε άλλες κοινωνίες, τις οποίες τυχαίνει να θαυμάζεις κιόλας, υπήρχε με τελείως άλλη αντίληψη περί σεξουαλικότητας. Άρα αυτό που μας λες ουσιαστικά είναι ότι το να γνωρίζεις το παρελθόν, κι ας είναι τόσο, κι ας φαντάζει τόσο μακρινό, είναι απαραίτητο για την αντίληψη του παρόντος. Ακριβώς. Για να καταλάβεις την ίδια την ανθρωπότητα, πώς λειτουργεί και τι δυνατότητες έχει, τι κάνει λάθος και πώς μπορεί να εξελιχθεί. Ποια πράγματα, ωστόσο, έχουν μείνει ίδια σε κοινωνικό επίπεδο? Οι ίδιοι θεωρώ πως έχουν μείνει σε εξατομικευμένο επίπεδο. Δηλαδή. Συνεχίζουμε να θυμώνουμε, να αγαπάμε, να ερωτευόμαστε, να έχουμε φιλοδοξίες, να έχουμε κακία. Να γινόμαστε χειριστικοί, να γινόμαστε δραματικοί, εκτιτικοί. Το βλέπεις καθ' όλη τη διάρκεια της αρχαιότητας. Βλέπεις δηλαδή, κυρίως ο έρωτας είναι τόσο πασιφανές ότι υπάρχει σε όλη τη διάρκεια της ανθρωπότητας. Μας έχει σωθεί από την αρχαία αγορά των Αθηνών το αρχαιότερο σουζόμενο ραβασάκι. Τι έλεγε? Είναι ένας τύπος ο Αρκέσιμος που έχει πάρει ένα όστρακο και έχει χαράξει επάνω Ευμιλίδα έλα. Είχε κάποιο ραντεβού με την Ευμιλίδα. Δεν το αρκούσε αυτό και πήγε και χάραξε ανάμεσα στα γράμματα γιατί δεν χωρούσε άλλο. Ως ταχώς, όσο πιο γρήγορα. As soon as possible. Γεια σου, έλα γρήγορα, είχε ταλκά το παιδί. Το ραβασάκι αυτό βρέθηκε μέσα σε ένα πηγάδι πεταμένο, όταν πια χρηστεύτηκε. Δεν μάθαμε ποτέ τελικά πήγε η Ευμιλίδα. Δεν πήγε. Τα βρήκανε, μαλώσανε, παντρευτήκανε, κλεφτήκανε μαζί. Ας φανταστεί ο καθένας το δικό του το τέλος. Ισχύει. Έχει τα αποσιοποιητικά τα οποία τα γεμίζει ο καθένας όπως θέλει. Υπάρχει όμως και άλλη ιστορία που είναι φανταστική, είναι από διήγημα, αλλά είναι όντως της αρχαιότητας. Ότι υπήρχε ένα ζευγάρι στη Σπάρτη. Πολύ πιο αυστηρή κοινωνία. Ο Αιγιαλέας ερωτεύτηκε τη Θελξινόη. Τη Θελξινόη όμως οι γονείς της θέλουν να τη δώσουν σε άλλον. Και έτσι και κλέφτηκαν. Της κούρεψε τα μαλλιά να την έτησε σαν ένα αγόρι και φύγανε νύχτα. Πέρασαν τα σύνορα της Σπάρτης και φύγανε προς Κόρινθο. Πήρανε πλοίο και φύγανε και ζήσανε φτωχικά στη μακρινή Σικελία. Επικηρυγμένοι στη Σπάρτη. Ήταν ντροπή και όνειδος αυτό που έκαναν και τους καταδίκασαν σε θάνατο, αν γυρνούσαν πίσω. Και κατέληξαν να περάσουν τα χρόνια τους, ώσπου να γεράσουν μαζί, σαν φτωχός ψαράς ο Αιγιαλέας, έτσι είναι τη ζωή τους μαζί. Υπάρχει βέβαια και ένα σκοτεινό λίγο στοιχείο εκεί πέρα. Για πες. Γιατί κάποια στιγμή ένας νεαρός που ψάχνει να βρει τη δική του αγαπημένη, καταλήγει να περάσει από το σπίτι του γέρου ψαρά, ο οποίος είναι χήρος πλέον. Του λέει την ιστορία του και τον βάζει στο πίσω δωμάτιο, όπου είχε μάθει από τους Αιγύπτιους την τέχνη της ταρήχευσης. Και είχε ταρηχεύσει την Θελξινόη
και την είχε ακόμη εκεί πέρα. Ο νεαρός προφανώς σοκαρίστηκε, λίγο τρόμαξε και του εξηγεί ο Αιγιαλέας ότι εσύ αυτό που βλέπεις είναι κάτι διαφορετικό. Εγώ όταν γυρίζω κουρασμένος από τη δουλειά, κάθομαι δίπλα της, τρώω δίπλα της, μιλάω και ακόμα θυμάμαι πως ήταν στα νιάτα της όμορφη το βράδυ της γιορτής, μιας νυχτερινής γιορτής που τη γνώρισα και πρωτοχορέψαμε μαζί και πρωτοερωτευτήκαμε και ανταλλάξαμε όρκους αγάπης. Συγγνώμη, αλλά αυτό δεν μπορούσε να το έχει υπογράψει ο Βασίλης Καζούλης. Πω συγκλονιστική ιστορία. Βλέπεις όμως ότι το ανθρώπινο συναίσθημα επιβιώνει μέσα στα χρόνια ακόμα το ίδιο. Δεν είμαστε εμείς οι πρώτοι που θυμώσαμε, που νευριάσαμε, που ερωτευτήκαμε, που είχαμε φιλοδοξίες. Με εντυπωσιάζει ο πάρα πολύ ζωντανός και αληθινός τρόπος που το φέρνεις στο τώρα. Είναι σαν να μου λες για το φίλο σου τον Γιώργο και τη γυναίκα του την Ελένη. Όχι στο κομμάτι της αρρύχευσης. Σε μια άλλη ιστορία. Ερωτική. Ναι, ιδανικά μην τα ερυθεύετε κόσμο. Όχι, πλέον. δηλαδή, Αφήστε το, ναι. δεν είναι καλό. Ναι, τζάμπα ταλαιπωρία. Ναι, βρείτε κάποιον άλλον δηλαδή, άμα τελειώσει αυτή η ιστορία μεταξύ σας. Ναι. Πώς το κάνεις αυτό? Είναι TED αυτό? Υποθέτω πως ναι. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι απλά ένας απλός τρόπος να μεταφέρεις την πληροφορία. Μα πώς δεν το καταλαβαίνεις? Δηλαδή έφερες αυτούς τους δύο ανθρώπους. Έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ. Και δεν είναι μόνο αυτό. Μπορώ να σου πω για κάτι πιο που δεν είναι τόσο ρομαντικό ή ωραίο. Ο Τίμωνος Μισάνθρωπος, αρχαίος Αθηναίος. Αυτός ήταν χάπατος στην αρχή. Τα λεφτά του τα σκορμπούσε όλα στους φίλους του. Όταν πια έχασε τα λεφτά του, όλοι τον παρατήσανε. Ό,τι συμβαίνει συνήθως. Ναι, συχάθηκε τους ανθρώπους. Κάποια στιγμή λοιπόν, σκάβοντας κάπου, βρήκε κάποιες κρυμμένες λίρες. Ξαναπλούτησε. Πήγαν να τον πλησιάσουν όλοι και ήταν στη φάση αφήστε με τώρα. Σε μένα. Κατέληξε να γίνει μισάνθρωπος. Και έμεινε θρυλικός για το πόσο δεν ήθελε κανέναν. Δηλαδή, κάποια στιγμή υπάρχει ιστορία που κατεβαίνει στην αρχαία αγορά των Αθηνών, ζούσε εκτός πόλης. Κατεβαίνει λοιπόν και πάει και ζητάει το λόγο στην εκκλησία του Δήμου να μιλήσει. Ψαρώνουν όλοι τι θα πει ο Τίμωνας. Βγαίνει λοιπόν και τους λέει: στο χωράφι μου πέρα και πέρα στο νημητό έχει μια σικιά. Πήγαιναν κάποιοι και κρεμιότανε που ήταν μέσα στα χρέη και δυστυχισμένοι. Επειδή θα την κόψω, όσοι θέλετε να πάτε να κρεμαστείτε, πήγαινε τώρα να τελειώνουμε. Έκανε παρέλαση μόνο με έναν ακόμα που ήταν επίσης μισάνθρωπος. Με λίρες, αυτός ή χωρίς? Χωρίς λίρες. Ναι. Και κάποια στιγμή σε ένα πολύ μεγάλο. Σε μια γιορτή των Αθηνών που μαζεύονταν εθιμοτυπικά πολύ μεγάλες παρέες, αυτοί κάνανε το συμπόσιο μόνοι τους. Και του λέει ο φίλος του: δεν είναι ωραία που είμαστε μόνοι οι δυο μας σε αυτό το συμπόσιο? Θα ήταν καλύτερα. Του λένε: έλειπες κι εσύ. Είναι ανθρώπινο όμως. Είναι ένας άνθρωπος που έζησε. Υπήρξε και θα μπορούσε να είναι και ο γείτονας σου σήμερα που δεν σου μιλάει και είναι μουντρούχος και κυνηγάει τις γάτες της γειτονιάς. Ο Τίμωνας. Ναι. Είμαστε υπερήφανοι, τουλάχιστον ένα μεγάλο ποσοστό, ας πούμε, της κοινωνίας μας, της κοινωνίας των Ελλήνων, για το παρελθόν μας. Αλλά νομίζω ότι λέμε για το πόσο περήφανοι είμαστε και ξέρουμε τόσο λίγα γι' αυτό. Ακριβώς. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και είναι καλό να είσαι περήφανος. Γιατί έχεις λόγους να είσαι περήφανος. Αλλά να ξέρεις και γιατί είσαι. Να ξέρεις γιατί είσαι και μην μείνεις μόνο σε αυτό. Μπορεί να σου προκαλέσει όλα τα άλλα συναισθήματα η αρχαιότητα. Και την περίεργεια και το γέλιο και τη φρίκη και την περηφάνεια. Όλα μαζί. Ζεις τα όλα. Δες την σε όλο το εύρος της. Για να καταλάβεις, επαναλαμβάνω, θα το λέω συνέχεια, να καταλάβεις τον άνθρωπο, να καταλάβεις τους ανθρώπους γύρω σου και εσένα τον ίδιο. Διάβαζα πρόσφατα ένα άρθρο για έναν καθηγητή αρχαίων ελληνικών στην Οξφόρδη, ο οποίος αποφάσισε να αποδομήσει όλον τον αρχαίο ελληνικό κόσμο κάνοντας ένα σωρό από άτοπες, θα τις χαρακτήριζα, ερωτήσεις. Γιατί θεωρούν ότι αν τον αποδομήσουν αυτόν τον κόσμο κάτι θα βγάλουν, κάτι θα κερδίσουν, θα μας τραβήξουν, ας πούμε, το χαλί της κληρονομιάς κάτω από τα πόδια μας? Όχι, αυτός είναι ο δικός μας φόβος. Αυτός είναι ο δικός μας φόβος. Πρώτα απ' όλα, αυτές οι φωνές και αυτές οι προσεγγίσεις είναι μέσα στο πλήθος χιλιάδων άλλων προσεγγίσεων. Απλά αυτές χτυπάνε στο δικό μας μάτι. Στο δικό μας άγχος. Μη τυχόν μας κλέψουνε την έγκλη του αρχαίου πολιτισμού. Δεν κλέβετε. Μην αγχώνεστε, παιδιά. Είναι πολύ μικρές αυτές οι προσεγγίσεις. Έχουν και αυτές τη σκοπιμότητά τους. Σε ένα πλαίσιο επιστημονικό που τα εξετάζει από όλες τις πλευρές, ας ακουστεί και αυτό, για να μπορέσει να αποδειχτεί ότι δεν ισχύει ενδεχομένως. Ή ότι ισχύει σε 1, 2, 3 μικρά πραγματάκια. It's okay. Ξαναδιαβάζεις το παρελθόν σου κάθε φορά ξανά και ξανά. Κάθε νέα γενιά.
πριν από 20-30 χρόνια δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε πώς το να αφηγούμαστε ότι ο Δίας ήταν μπερμπάντης και η Ira ήταν η κακιά σύζυγος που κυνηγούσε τις άλλες γυναίκες, ότι είναι φουλ σεξιστικό. Και ότι νομιμοποιείς μια λάθος νοοτροπία μισογυνιστική. Μου έδωσε την καλύτερη πάσα. Γιατί λέμε για το κομμάτι της υπερηφάνειας. Αλλά εσύ που είσαι ο άνθρωπός μας εκ των έσω, θα ήθελα να μου πεις ποια είναι εκείνα τα στερεότυπα, αν θες, πάνω στα οποία βασίστηκαν όλες οι άλλες γενιές, για τα οποία δεν θα έπρεπε να είμαστε υπερήφανοι. Και ένα από αυτά είναι αυτό που ανέφερες τώρα. Ένα από αυτά είναι αυτό. Κάθε φορά αλλάζει βέβαια. Χτίσαμε την εικόνα του αρχαίου παρελθόντος ως υπέρλαμπρου μαρμάρου, ακριβώς για να ικανοποιήσουμε την εικόνα που είχαν οι Ευρωπαίοι το 19ο και αρχές του 20ου αιώνα για την αρχαία Ελλάδα και να τους μοιάξουμε εμείς στους αρχαίους Έλληνες. Αφήσαμε και όλο το υπόλοιπο παρελθόν μας, όλη την υπόλοιπη χιλιετή και δυσχιλιετή ιστορία μας, γιατί δεν είμαστε μόνο απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, είμαστε απόγονοι πολλών άλλων πολιτιστικών ζυμώσεων. Ένα mix and match. Ναι, όπως είναι όλη η ανθρωπότητα βασικά. Και είναι τόσο όμορφο να καταλάβεις ότι ο ανθρώπινος πολιτισμός γεννιέται και αναπτύσσεται μέσα από το μπαστάρδεμα, μέσα από το ανακάτεμα. Είναι σαν μαγειρική. Θέλει λίγο ανακάτεμα. Δεν γίνεται να βάλεις ένα υλικό μόνο. Και όταν βλέπεις πώς εμπνεύστηκε ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός από άλλους προημότερους, πήρε την ιδέα, την έκανε δική του, την έκανε καλύτερη και μετά την έδωσε καπαλού που επέστρεψε και ξαναγύρισε και όλο αυτό το αλυσβερίσι, τον ταλαβέρι με τους πολιτισμούς, είναι υπέροχο. Πήραν δηλαδή οι αρχαίοι Έλληνες τα αιγυπτιακά γάλματα, τα είδαν έτσι στιβαρά και ωραία και ψηλά. Τα ξεκίνησαν να κάνουν τα ίδια. Μέσα σε λίγα χρόνια βαρέθηκαν, είχαν άλλη αντίληψη. Τα ξεγυμνώσαν, τα θέλαν τσιτσίδι. Αλλάξαν την πόζα, δεν τα θέλανε έτσι στιβαρά. Το φέρανε λίγο πιο φυσιολογικό. Και Λίγο βλέπεις, 3/4. ενώ η αιγυπτιακή τέχνη, για παράδειγμα, έχει μια σταθερότητα και συνέπεια που την τιμάει μέσα σε χιλιετίες, η αρχαία ελληνική τέχνη βλέπεις να αλλάζει ανά περίπου 4 φορές κάθε αιώνα. Κάθε 25 χρόνια, το πούμε. Γιατί 25 χρόνια? Γιατί με κάθε καινούργια γενιά γλυπτών ή καλλιτεχνών προσπαθούσαν να ξεπεράσουν τους δασκάλους τους. Γιατί υπήρχε αυτή η λογική στην πολιτιστική ζήμωση να κάνω κάτι καλύτερο. Πώς μπορώ να το κάνω καλύτερο? Ωραίο αυτό που μου είπε ο δασκαλός μου. Μπορώ να γίνω εγώ καλύτερος? Με την εξέλιξη. Εκείνη μαγιά. Και λες λοιπόν ότι όλα αυτά αποτελούν πηγή έμπνευσης για τους άλλους. Εσένα πώς έχουν κάνει να δεις αλλιώς τα πράγματα? Δηλαδή αυτός ο διαφορετικός τρόπος προσέγγισης αυτού του κόσμου, εσένα τι σου έχει δώσει? Εμένα μου δίνει παρηγοριά η αρχαιολογία. Γιατί? Μου δίνει παρηγοριά γιατί είναι εύκολο να προσέχεις τη σκληρότητα του κόσμου γύρω σου. Πόσο δύσκολος είναι ο κόσμος, γιατί η ζωή όντως είναι δύσκολη, δεν είναι εύκολη. Και το ότι μπορώ να ταξιδέψω το μυαλό μου σε ιστορίες ανθρώπων, να μπω στις ψυχές ανθρώπων, στις ζωές τους και να ταξιδέψω, αλλά και να δω και την ύπαρξη της ανθρωπότητας εξατομικευμένα μέσα στους αιώνες, μου δίνει μια παρηγοριά ότι τελικά υπάρχει μια ελπίδα, ότι ο άνθρωπος στον πυρήνα του είναι δυνητικά ένα πολύ ωραίο πλάσμα και ίσως κάποια στιγμή καταφέρουμε να φτιάξουμε μια καλύτερη κοινωνία. Το ότι υπήρχαν εποχές που ήταν πάρα πολύ πιο σκληρό, ότι φοβόσου να μην τυχόν γίνει μια πειρατική επιδρομή στο ψαροχώρι σου και να πεθάνεις και εσύ και η οικογένειά σου, αλλά τώρα ευτυχώς δεν το έχουμε αυτό, έχουμε άλλες δυσκολίες, μου δείχνει μια ταύτιση. Έχουμε και ένα πόλεμο στην Ουκρανία. Υπάρχουν και δυσκολίες που μπορεί να μην είναι απαραίτητα με άμεσο πόλεμο. Μπορεί να είναι με. Είναι ψυχολογικός επίσης και ο πόλεμος που βιώνουμε αυτή τη στιγμή με τη βία που συμβαίνει δίπλα μας. Γιατί μπορεί να συμβαίνει στο σπίτι του διπλανού και άρα να μην σε αφορά άμεσα. Αλλά η ψυχή σου βάλεται από αυτό. Ισχύει. Γενικά δεν υπάρχει ήρεμη εποχή στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ο άνθρωπος μέσα στον πόλεμο πάλευε να επιβιώσει πάντα, όποιο πόλεμο και αν ήταν αυτό. Γι' αυτό και όλα επιτρέπονται στην έρωτα και στον πόλεμο. Είναι πολύ ρομαντική αυτή η φύση σου, Τέντ. Τρομάρα της. Ποια ήταν η σχέση σου με το σχολείο? Πώς το θυμάσαι? Ήμουν μέτριος μαθητής, προς το καλό. Δεν ήμουν ποτέ του άριστου βαθμού. Και δεν με ένοιαζε κιόλας. Ποτέ δεν με ένοιαξε πραγματικά. Οι γονείς σου? Δεν είχαν ποτέ κάποιες απαιτήσεις να είμαι ο άριστος μαθητής. Υπήρχε στήριξη, υπήρχε κατανόηση και προφανώς υπήρχε και η στήριξη στο να ακολουθήσω αυτό που ήθελα, που ήταν να σπουδάσω αρχαιολογία. Υπήρχε αυτό το κλασικό κομμάτι της ανησυχίας του γονιού ότι θα γίνεις αρχαιολόγος? Πώς θα βιοποριστείς? Υπήρχε. Ναι.
Αλλά υπήρχε και η λογική πως ό,τι και να κάνεις στη ζωή σου θα ταλαιπωρηθείς για να μπορέσεις να βιοποριστείς και να επιβιώσεις. Άρα τουλάχιστον διάλεξε κάτι για το οποίο αξίζει και γουστάρει η ψυχούλα σου να παλέψεις γι' αυτό. Να αντέξεις. Επειδή τώρα μας βλέπουν και μεγάλοι αλλά και παιδιά, γι' αυτό σου έκανα την ερώτηση αυτή, γιατί πραγματικά νομίζω ότι αυτό που έχει διάρκεια, ή μάλλον αυτό που καθιστά τη διάρκεια σε αυτό που επιλέγουμε να κάνουμε, είναι πρωτίστως η αγάπη μας γι' αυτό. Ισχύει. Άσχετα από το τι μπορεί να λέει η κοινωνία, δεν θα βγάλεις λεφτά και τι πας να κάνεις και άστο σαν χόμπι την αρχαιολογία, γίνε πολιτικός μηχανικός. Ναι, δυστυχώς ζούμε σε μια κοινωνία που δίνει πολύ μεγάλη αξία στην επαγγελματική αποκατάσταση, εύλογα θα σου πω εγώ, αλλά δεν εγγυάται κανείς επαγγελματική αποκατάσταση και σε άλλους τομείς. Και αυτό είναι ψιλομύθος. Προφανώς και η αρχαιολογία είναι δύσκολη. Στην Ελλάδα, όσο τραγελαφικό και αν είναι αυτό και άδικο. Σε μια χώρα που θα έπρεπε να στοχεύει πάρα πολύ στον πολιτισμό. Το λέμε και το ξαναλέμε δεκαετίες τώρα, ο πολιτισμός μας είναι η βαριά βιομηχανία μας. Δεν το κάνουμε ποτέ πράξη όμως. Κάποια στιγμή θα έπρεπε όμως. Ποιες είναι οι διαφορές που εντοπίζεις μεταξύ Ελλάδας και εξωτερικού στο κομμάτι αυτό? Και στο εξωτερικό, δυστυχώς, οι αρχαιολόγοι και ο πολιτισμός δεν είναι πρώτες ανάγκες εκεί εκείνων των κρατών, είναι σε μεγαλύτερο βαθμό. Κυρίως στο δυτικό κόσμο. Σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Θα μπορούσαμε να έχουμε πολύ καλύτερη έμφαση και να αναγνωρίζουμε την αξία της στήριξης του πολιτισμού και του αρχαίου κόσμου και της αρχαίας κληρονομιάς και της Βυζαντινής και της νεότερης, θα σου πω εγώ, επαγγελματικά. Και να μπορούμε να είμαστε μια χώρα που συντηρεί και προωθεί τους αρχαιολόγους και την αρχαιολογία. Γιατί δεν το κάνουμε? Ρώτα κάποιον πολιτικό που θα φέρεις. Δεν μπορώ να ξέρω. Δεν είμαι εγώ αυτό που παίρνει τις αποφάσεις γι' αυτό. Αυτό μόνο που μπορώ να κάνω είναι να γίνω ένας φορέας αυτής της φωνής που θα πει κάποια στιγμή να γίνει όντως βαριά βιομηχανία μας πολιτισμός. Όπως το έχει κάνει η Ιταλία πολύ πετυχημένα. Mm-hmm. Όλοι θέλουν να πάνε Ιταλία για να δουν τα πολιτιστικά μνημεία. Για Μικελάντζελο και Νταβίντσι. Εμείς για δεκαετίες πάρα πολλές θέλαμε να φέρουμε κόσμο για μουσακά και παραλία. Έκανα και το κοινωνικό μου σχόλιο. Αν φανταζόσουν έτσι τον εαυτό σου και είσαι τώρα μαθητούδη, αλλά είσαι εκεί παλιά στο Τέξας, παλιά στις Μικίνες, είσαι εκεί, στο παρελθόν. Ποια θα έλεγες πως ήταν τα πιο σημαντικά μαθήματα? Καλά, δεν το έλεγα εγώ. Είναι αντικειμενικό πως στην κλασική αρχαιότητα η μεγαλύτερη έμφαση δινόταν στην γραφή και ανάγνωση, στη μουσική και τον αθλητισμό. Νους υγιής εν σώματι υγιή. Δύο μαθήματα που σήμερα τα έχουμε λίγο στην απέξω. Δίνουμε έμφαση στη φυσική, μαθηματικά, γλώσσα, όμηρο. Ναι, όμηρο μάθηκαν και από την αρχαιότητα. Είναι υπέροχο το ότι ακόμα είναι σχολικό εγχειρίδιο ο όμηρος μετά από χιλιάδες χρόνια. Από την κλασική Αθήνα ακόμα μάθαιναν στο σχολείο όμηρο. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Αλλά και μουσική για το μυαλό και την ψυχή και φυσικά αθλητισμό. Είναι πάρα πολύ ουσιώδες και τώρα αρχίζουμε να ανακαλύπτουμε πάλι την αξία και το σεβασμό που οφείλουμε και στη μουσική και στον αθλητισμό. Και στον πολιτισμό και στον αθλητισμό επί της ουσίας. Και διόρθωσε με αν κάνω λάθος, αλλά τότε δίνανε μεγάλη βαρύτητα σε αυτό το τρίπτυχο που περιέγραψες. Πάρα πολύ μεγάλη βαρύτητα. Ήταν το βασικότερο. Ήταν η ουσία για να γίνεις ένας πλήρης άνθρωπος. Και σωστός πολίτης ενδεχομένως. Ξέρεις τι έχω επίσης παρατηρήσει επειδή είπες για τη μουσική? Είμαστε μια γενιά, ή τέλος πάντων ανήκουμε στη γενιά την τωρινή, και όταν λέω γενιά εννοώ τη σημερινή κοινωνία, και στον παλμό της είμαστε εκπαιδευμένοι να βλέπουμε κυρίως εικόνα. Εσύ όμως στα βίντεο τα δικά σου έχεις και εικόνα, έχεις και ήχο, και θέλω να σε ρωτήσω ποια είναι η σημασία του ήχου τελικά και σε όλα αυτά που βλέπουμε για να τα φέρουμε μέσα μας, να τα φέρουμε στο τώρα μας, να το κάνουμε βίωμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ήχος. Και ο ήχος και με τη μορφή της μουσικής και με τη μορφή της απαγγελίας, της αφήγησης. Δεν είναι τυχαίο που η μουσική έπλασε τον κόσμο. Η τέχνη γενικότερα και το θέατρο έπλασε τον κόσμο. Που γεννήθηκε ευτυχώς εδώ πέρα. Καλά, στην Ελλάδα γεννήθηκε και η κωμωδία βέβαια. Γι' αυτό και είναι τόσο κωμική ενδεχομένως. Αλλά είναι εξαιρετικά σημαντικό. Ό,τι ξέρουμε από την αρχαιότητα είναι ένα παζλ που δεν θα συμπληρωθεί ποτέ ολόκληρο. Πρέπει εμείς με το μυαλό μας και με την επιστημοσύνη μας, αλλά και με τη φαντασία μας, να προσπαθήσουμε να γεμίσουμε τα κενά αυτά. Αυτά τα κενά μπορούν να γεμίσουν και με ήχο και με εικόνα. Όλα τα μέσα, όλες οι αισθήσεις του ανθρώπου μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την πρόσληψη πληροφοριών που θα μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Αυτό που λέμε και τρομάζουμε μόρφωση. Δεν είναι τίποτε παραπάνω. Είναι απλά
η πρόσληψη στοιχείων που θα μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Ποιοι ήταν οι πιο παρεξηγημένοι αρχαίοι? Οι πιο παρεξηγημένοι αρχαίοι για μένα ήταν οι Σπαρτιάτες. Γιατί ξέρουμε τα περισσότερα για αυτούς από τους εχθρούς τους. Και είναι λογικό να έχουμε και λίγο έτσι μια. Προκατάληψη. Ναι. Και μετά τους μελετάμε είτε υπερλατρεύοντάς τους για να πάμε να νικήσουμε. Το κενό, το χάσμα. Ναι. Ή τους βλέπουμε πολύ αυστηρά. Ήταν μια περίεργη κοινωνία. Δεν ήταν απαραίτητα σε όλα καλή. Ήταν μια μοναδική περίπτωση στην ανθρώπινη ιστορία. Ποιοι είναι εκείνοι που έχουμε αποθεώσει, χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος? Δεν νομίζω ότι δεν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος να έχουμε αποθεώσει την κλασική αρχαιότητα στην Αθήνα. Ήταν όντως πολύ εντυπωσιακή. Ναι, αλλά για κάποιον που έχουμε έτσι σχηματίσει μια εικόνα, ήταν γερός, δυνατός και δεν ήταν και τόσο καλός, ας πούμε. Αυτό ισχύει για όλους. Δεν θα είχε πονοκέφαλο ο Σοφοκλής. Δεν θα ξύπνησε μια μέρα ο Πλάτωνας και θα ήταν μουντρούχος ή θα είχε εντερικές διαταραχές. Ή θα είχε μαλώσει με κάποιο γείτονα. Άνθρωποι ήταν. Δεν κάνει να εξειδανικεύουμε γενικότερα κανέναν. Μπορούμε στον καθένα να τον πάρουμε και να κρατήσουμε τα στοιχεία που θεωρούμε ότι όντως είχε να προσφέρει κάτι, αντιλαμβανόμενοι πως κανένας δεν ήταν ούτε θεός, ούτε υπέρλαμπρος ψεύτικος ήρωας. Ήταν όλοι άνθρωποι. Ωραία, μπορείς τώρα να μου διηγηθείς μια ιστορία που θα βαριόμασταν όλοι ή έχουμε βαρεθεί να διαβάζουμε σε αυτά τα κλασικά βιβλία του σχολείου? Ναι, υπάρχουν όλες οι ιστορίες, μπορείς να τις αφηγηθείς με τρόπο που θα γίνουν πολύ ενδιαφέρουσες. Σκάμε επίσης στο σχολείο να μάθουμε τους Περσικούς πολέμους. Εύλογα. Ήταν πολύ σημαντική. Δεν θυμάται κανείς τίποτε. Ούτε χρονολογίες, ούτε μάχες, ούτε τερχαγίδες. Τίποτα. Άμα σου πω όμως ότι, για παράδειγμα, η μάχη του Μαραθώνα, αυτή η τόσο σημαντική μάχη, 490 π.Χ., μη σκάσεις να το θυμηθείς. Σκάει ολόκληρος τεράστιος Περσικός στρατός να τιμωρήσει την Ερέτρια και την Αθήνα. Πάει στην Ερέτρια και την καίει. Οι Αθηναίοι από κάτω βλέπανε τα σύννεφα να σηκώνονται του καπνού από την καμένη Ερέτρια. Έρχεται ο τεράστιος Περσικός στόλος και σταματάει στο Μαραθώνα. Βγάζει όλες τις ορδές του Περσικού στρατεύματος. Έρχονται οι Αθηναίοι, πολύ λιγότεροι, ζητάνε βοήθεια από τους άλλους Έλληνες, δεν προλαβαίνουν να στείλουν οι υπόλοιποι, έρχονται μόνο 1.000 από την Βιωτία. Δεν μπορούν να σώσουν και την κατάσταση. Είναι περίπου ένας Αθηναίος προς 5 Πέρσες ή ένας προς 10 Πέρσες. Δηλαδή τα στατιστικά είναι τελείως εναντίον της αρχαίας Αθήνας. Οι Πέρσες θεωρούν ότι θα νικήσουν κατά κράτος. Ούτε οι ίδιοι Αθηναίοι δεν το πιστεύουν. Κάνουν δεήσεις στους θεούς, πτάθουν δικές τους ιστορίες και δικούς τους θρύλους αργότερα για το πόσο μεγάλο θαύμα ήταν όλο αυτό. Και ό,τι της εκπλήξεως, όπως είπε και ένας ξένος ιστορικός, μία χούφτα καλογυμνασμένοι αθλητές νίκησαν αμέτρητες ορδές πλαδαρών σωματικά βαρβάρων χωρίς οργάνωση. Γιατί κάνουν το πάρα πολύ απλό κόλπο. Έρχεται ο Περσικός στρατός, είναι ο Αθηναϊκός. Αφήνουν το κέντρο λίγο αδύναμο και ενισχύουν τα άκρα. Το κέντρο υποχωρεί, τα άκρα έρχονται και σαν δαγκάνα μπαίνουν προς τα μέσα. Και την κρίσιμη στιγμή δίνεται το σύνθημα και κλείνει η δαγκάνα, χτυπάει τα πλάγια των Περσικών στρατών, πανικοβάλλονται και φεύγουν προς τα πλοία τους. Ορμάνε οι Αθηναίοι, τους παίρνουν στο κυνήγι και γίνεται πανολεθρία. Οι γυμναστηριακοί δηλαδή σώσαν την κατάσταση. Όντως. Είδε, τα ντούκια. Και το δικό μου πιο αγαπημένο στοιχείο όμως είναι πως μπήκαν στα πλοία οι Πέρσες όσοι μπόρεσαν και σου λένε όλος ο Αθηναϊκός στρατός, όλα, η κρέμ de la crème, οι νέοι, οι άντρες της πόλης είναι στο Μαραθώνα, μακριά από την πόλη. Άμα κάνουμε τον κύκλο και πιάσουμε Φάληρο, έχουμε φτάσει δίπλα στην Αθήνα που είναι αφύλακτη και την έχουμε καταλάβει. Και ξεκινάνε να κάνουν τον κύκλο, που με τα πλοία είναι πολύ πιο εύκολο. Και τότε είναι που ταλαιπωρημένοι, ιδρωμένοι και κουρασμένοι οι Αθηναίοι οπλίτες ξεκινάνε τον τεράστιο δρόμο να προλάβουν να σώσουν την πόλη τους. Και καταφέρνουν και φτάνουν οι άτιμοι. Και την ώρα που πιάνει Φάληρο ο Περσικός στόλος, βλέπεις τους λόφους έξω από την Αθήνα, τα αθηνεζάκια να περιμένουν έτοιμα, ίσως και να ύψωσαν και το μεσαιοδάχτυλο προς τους Πέρσες και πήραν το δωματιόν τους και φύγαν τα κουβαδάκια τους και σε άλλη παραλία. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό το ότι κατάφερε μια χούφτα ανθρώπων που μόλις είχε γεννήσει τη δημοκρατία. Δεν ήξεραν να κάνει οι ίδιοι πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Οι Πέρσες δηλαδή απορούσαν. Στη φάση δεν έχουν βασιλιά. Ποιος τους κυβερνάει. Πώς μπόρεσαν να αντισταθούν. Επίσης, πάρα πολύ ωραίο πράγμα η γέννηση και η δημιουργία της δημοκρατίας στην αρχαία Αθήνα. Αν μπορούσαμε να την έχουμε και έτσι με σαφήνεια στο σήμερα, καλά θα ήταν. Δηλαδή τότε γεννήθηκε, αλλά. Τότε γεννήθηκε και είχε άλλη μορφή. Κάθε φορά προσπαθούμε να βελτιώσουμε τη δημοκρατία μας για να καλύπτει όσους περισσότερους γίνεται. Τότε η δημοκρατία δεν συμπεριλάμβανε τις γυναίκες.
Θα την κρίνεις για τα δικά της δεδομένα εκείνης της εποχής. Δεν θα την καταδικάσεις. Απλά τώρα δεν θα σε καλύπτει εκείνη η δημοκρατία. Θέλεις μια καλύτερη δημοκρατία τώρα. Θέλω να μοιραστείς την άποψή σου για το γήπεδο ζωής και ποια θα είναι τα ωφέλη ενός τέτοιου οργανισμού στη χώρα μας. Το θεωρώ πάρα πολύ ελπιδοφόρο και αυτό που με κέρδισε σε αυτό είναι πως συνδυάζει αθλητισμό και πολιτισμό. Γιατί μου θυμίζει και προφανώς και λίγο το αρχαίο ιδεώδες. Και μου φέρνει και λίγο μια ολιστική, ας το πούμε, μια πλήρη εκγύμναση σώματος και ψυχής και πνεύματος, που είναι το ιδανικό για να φτιάξεις έναν πιο ολοκληρωμένο άνθρωπο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ.